Καλησπέρα φίλοι μου σε ένα καινούριο επεισόδιο GK Garage. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα Phaser 600. Θα αλλάξουμε το αντιψυκτικό του, γιατί εκεί που το πήγαινε πριν πρέπει να του βάζανε δάκρυα μέσα, νερό με χρώμα, δεν ξέρω τι του βάζανε. Και έχουμε παρατηρήσει ότι έχει πάρα πολύ σκουριά το κύκλωμα. Σε αυτό το μηχανάκι έχουμε κάνει πολύ μεγάλο σέρβις, έχουμε ρυθμίσει βαλβίδες, λάδια, φίλτρα, μπουζί, παραφλού. Έχουμε κάνει πολλές εργασίες. Στο προηγούμενο σέρβις καθαρίσαμε το ψυγείο, καθαρίσαμε και το δοχείο της διαστολής. Είδαμε ότι είχε αρκετή σκουριά μέσα. Το ψυγείο είχε ένα πράγμα, πώς είναι το κατακάθι του καφέ. Είχε πάρα πολύ λάσπη. Το πλήναμε όσο καλύτερα μπορούσαμε με κάποια χημικά που τα ρίχνεις μέσα, δουλεύει το μηχανάκι, το ξεπλένεις και μετά συμπληρώνεις αντιψυκτικό. Ο φίλος στο μηχανάκι το έχει δουλέψει περίπου ένα μήνα και τώρα θα αλλάξουμε άλλη μία φορά αντιψυκτικό, να το βοηθήσουμε όσο περισσότερο γίνεται να καθαρίσει το κύκλωμα. Τώρα όσον αφορά το αντιψυκτικό. Παιδιά, χρησιμοποιήστε αντιψυκτικά καλής ποιότητας. Υπάρχουν πολύ καλής ποιότητας αντιψυκτικά, πάρα πολύ ακριβά, και υπάρχουν και αντιψυκτικά κάκης της ποιότητας. Δεν ξέρω πού τα βρίσκουν ή τι κάνουν. Τα περισσότερα είναι χρώμα με νερό, υνόπνευμα, και το αντιψυκτικό τους ζήτημα να είναι ένα 5 με 10% μέσα. Είναι πάρα πολύ κακής ποιότητας. Αυτά δημιουργούν μόνο προβλήματα. Το αντιψυκτικό το χρησιμοποιούμε μέσα στα κυκλώματα ψύξης. Ναι μεν για την ψύξη του κινητήρα, αλλά περιέχει μέσα διάφορες ουσίες. Άμα το πιάσετε, είναι σαν να έχει λάδι μέσα. Όλα αυτά τα πρόσθετα τα χημικά που έχουν είναι για να πηγαίνουν και να βοηθάνε μέσα το κύκλωμα να μένει καθαρό, έχει καθαριστικές ιδιότητες, βοηθάνε μέσα την αντλία νερού να τη λιπαίνουν, γιατί μέσα η αντλία νερού στεγανοποιεί με τον κινητήρα, γιατί η αντλία νερού σε αυτά, στα μηχανάκια συγκεκριμένα, παίρνει κίνηση από έναν άξονα μέσα από τον κινητήρα και στεγανοποιεί λάδι με αντιψυκτικό μέσα από μία ή δύο τσιμούχες ανάλογα τον κατασκευαστή. Βοηθάει αυτή τη τσιμπούχα να λιπαίνεται, να μην ξεραίνεται και να μην περνάνε είτε τα λάδια στο νερό είτε το νερό στα λάδια. Συν ότι μας προστατεύει από σκουριές. Ένας φίλος, επειδή δεν ξέρω και αυτόν ότι του έβαζαν μέσα, έλειωσε τελείως η αντλία νερού από τη σκουριά, το μηχανάκι ανέβαζε θερμοκρασία και καταλήξαμε να αλλάξουμε φλάτζα κεφαλής, και όχι να αλλάξουμε μόνο φλάτζα κεφαλής. Είχε τέτοιο ψόργισμα η κεφαλή που χρειάστηκε να ψάξουμε σε τρακαρισμένα να βρούμε μία μεταχειρισμένη για να τη βάλουμε πάνω για να δουλέψει το μηχανάκι. Ένα τεράστιο κόστος για κάτι πάρα πολύ απλό, όπως ένα αντιψυκτικό. Θα σας δείξω εγώ τώρα ποιο χρησιμοποιώ. Διαφήμιση δεν το κάνω, και εγώ το αγοράζω όπως όλοι μας. Π.χ. Φέμπι G12+. Είναι υπερσυμπυκνωμένο, 1,5 λίτρο. Και άμα δείτε εδώ πέρα πίσω, αναλογία 50-50, δηλαδή ένα μέρος αντιψυκτικό, ένα μέρος νερό, είναι -36. 2:3, 2 μέρη αντιψυκτικό, 3 μέρη νερό, είναι -24. Δηλαδή με 1,5 λίτρο μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Και το κόστος του είναι πάρα πολύ μικρό. Μιλάμε για 10 με 15€ το μπουκάλι, ανάλογα που το παίρνουμε. Δεν νομίζω ότι αξίζει για 10 με 15€ να χαλάσουμε το μηχανάκι μας. Κλείνει η παρένθεση. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα αλλάξουμε. Σε αυτό το μηχανάκι η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Θα ασχοληθούμε με την εμπρός δεξιά μεριά της μηχανής. Συγκεκριμένα θα ξεβιδώσουμε 1, 2, 3 βίδες να μπορέσουμε να ανοίξουμε το πλαστικό για να έχουμε πρόσβαση στην τάπα του ψυγείου. Μισό λεπτάκι να εστιάσω. Η τάπα του ψυγείου είναι αυτή εδώ πέρα που βλέπετε που γυαλίζει. Εδώ θα ανοίξουμε για να συμπληρώσουμε το αντιψυκτικό μας και θα το βγάλουμε από την αντλία του νερού. Η αντλία του νερού βρίσκεται εδώ πέρα κάτω και εδώ πέρα θα δείτε έχει μια μικρή οχταρούλα με μια χάλκινη ροδελίτσα. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Ξεδερνούμε τσάκα τσάκα τις βίδες. Μία,
2. Τρεις ζεδούλες. Κάνουμε το πλαστικό μας λίγο μπροστά με το ένα χέρι και μετά ξεκινάμε την τάπα μας. Ορίστε. Βάλαμε την τάπα, βλέπουμε ότι έχει μαζέψει λίγο σκουριά πάλι. Το βλέπετε, έχει μαζέψει πάλι λίγο σκουριά. Είναι πάρα πολύ απλό για να βάλουμε την τάπα. Συνεχίζουμε. Πάμε τώρα να ξεβιδώσουμε τη βίδα την οχταρούλα που σας έλεγα. Προσοχή τώρα που θα το ξεβιδώσουμε, μην χάσουμε τη ροδελίτσα. Μπορούμε να βρούμε και έξω στο εμπόριο, απλά είναι λίγο ο μπελάς γιατί δεν τα πουλάνε όλοι. Και επίσης ξέχασα να σας πω ότι άμα ξεβιδώσουμε μόνο εδώ πέρα τη βίδα και δεν έχουμε ανοίξει το καπάκι του ψυγείου, δεν θα τρέξει το πιστικό μας. Γι' αυτό πρώτα ανοίγουμε το καπάκι του ψυγείου για να μπορέσει να διάσει. Τα ανοίγουμε. Να τρέξει. Αυτή εδώ είναι η ροδελίτσα που σας έλεγα. Χάλκινη. Την προηγούμενη φορά την είχαμε αλλάξει, δεν χρειάζεται τώρα πάλι αλλαγή. Γέρνουμε και λίγο το μηχανάκι να βιάσει όσο περισσότερο γίνεται. Όπως βλέπετε, το αντιστοιχικό που είχα βάλει και την προηγούμενη φορά είναι κόκκινο. Είναι κόκκινο. Δείτε τι έχει μέσα. Μας έχει βγάλει πάλι σκουριά. Το σωστό αντιψυκτικό έχει και καθαριστικές ιδιότητες. Γι' αυτό θα κάνουμε 2-3 αλλαγές μέχρι να καθαρίσει όσο περισσότερο μπορούμε. Τώρα, επειδή έχει μείνει μέσα στο κύκλωμα λίγο ακόμα, θα ρίξουμε λίγο νεράκι μέσα στο ψυγείο. Παίρνουμε ένα χωνί με ένα λάστιχο, το βάζουμε πάνω στο ψυγείο και ρίχνουμε νεράκι. Έχουμε βάλει στην τάπα του ψυγείου το λάστιχό μας με το χωνί μας για να μπορέσουμε να βάλουμε νερό. Θα βάζουμε νερό από πάνω, θα βγαίνει από κάτω για να καθαρίσει, να φύγει και το υπόλοιπο που έχει μείνει μέσα στο κύκλωμα όσο περισσότερο γίνεται. Ρίχνουμε νεράκι. Ακόμα βγάζει. Όπως φαίνεται, το νερό μας βγαίνει καθαρό. Σημαίνει ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο να καθαρίσουμε. Αφού βγάζει λίγο χρόνο.
ρίξουμε λίγο ακόμα. Ρίχνουμε μέχρι να δούμε ότι το νερό που βάζουμε βγαίνει καθαρό. Το γυρνάμε και στα πλάγια, να φύγει όσο περισσότερο μπορεί. Αυτό θα το κάνω και άλλες φορές μέχρι να καθαρίσει τελείως. Το κάναμε αυτό άλλες 5 φορές. Βγαίνει καθαρό το νερό. Αλλά δεν πρέπει να γελιόμαστε ότι έχουμε καθαρίσει όλο το κύκλωμα. Ο θερμοστάτης, ο κορμός μέσα, έχει κρατήσει αυτό εδώ το πράγμα. Έχει κρατήσει νερό. Αυτό εδώ το πράγμα, αυτό εδώ. Έχει μείνει στο θερμοστάτη, έχει μείνει στο πίσω μέρος του κινητήρα, στον κορμό. Για να το βγάλουμε ή να βγάλουμε όσο περισσότερο μπορούμε τέλος πάντων. Θα βιδώσουμε πάλι τη βιδούλα μας. Όχι τέρμα. Εδώ, είσαι σημαντιάνη. Θα γεμίσουμε με νερό το ψυγείο και θα βάλουμε το μηχανάκι μπρος να δουλέψει. 2-3 λεπτάκια. Για να μπορέσει η αντλία να κάνει όσο περισσότερο κύκλωμα μπορεί το νερό που έχουμε βάλει μέσα. Να καθαρίσει και το υπόλοιπο κομμάτι του κινητήρα. Πριν όμως κάνουμε αυτό, ξέχασα να σας πω ότι το δοχείο διαστολής στο Φεζέτα 600 είναι εδώ πέρα μέσα. Είναι αυτό εδώ. Η τάπα του είναι αυτή εδώ πέρα. Την τραβάμε προς τα πίσω και ανοίγει. Βλέπετε εδώ ότι και αυτό έχει σκουριά πάλι. Για να μπορέσουμε να βγάλουμε το δοχείο διαστολής, έχει 2 δεκαρούλες βιδούλες. Η μία είναι εδώ και η άλλη είναι από την άλλη μεριά, επάνω δεξιά. Αν το βάζουμε τώρα μπρος, θα έχει και εδώ πέρα εξάτμιση και δεν μπορούσαμε να το βγάλουμε. Οπότε πάμε πρώτα να βγάλουμε το δοχείο διαστολής, να το καθαρίσουμε, να το βάλουμε πίσω να είναι έτοιμο και μετά θα βάλουμε προς το μηχανάκι. Πάμε να βγάλουμε πρώτα λίγο την καρίνα. Τουλάχιστον τις 2 βίδες από αυτή τη μεριά για να μπορέσει λίγο να έρθει προς τα έξω και να μπορέσουμε να βγάλουμε το δοχείο. Η καρίνα κατέβηκε λίγο προς τα κάτω. Πάμε να βγάλουμε τις δεκαρούλες που σας έλεγα. Μία. Γυρίσουμε λίγο το τιμόνι. Εδώ. Μία δεκαρούλα. Και η άλλη είναι εδώ επάνω. Η δεύτερη. Τελικά δεν χρειάστηκε το λάστιχο, βγαίνει έτσι. Είναι το μεταλλικό το καπάκι και μέσα είναι το δοχείο. Και σε αυτό έχουμε βάλει αντιψυχτικό. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Κάπως καλύτερα. Έχει λίγο λάσπη μέσα. Λοιπόν, πάμε να το πλύνουμε μέσα με λάστιχο, να καθαρίσει και να το βάλουμε πάλι πίσω. Το μόνο που έχω βάλει μέσα είναι λίγο νεράκι. Το κλείνω. Το κουνάω ελαφρώς. Και πάλι βγάζει. Πάμε να το κάνουμε αυτό μέχρι να καθαρίσει τελείως. Νεράκι, το κουνάμε. Καθαρό. Τέλεια. Όπως είναι το δοχείο μας, το καπάκι του, το περνάμε μέσα. Πάμε να βάλουμε τις φιδούλες.
μία και μία, δύο. Οι βίδες που σας έλεγα, η μία είναι εδώ, βλέπετε, και η άλλη είναι εδώ. Δύο δεκαρούλες. Σε ένα δεύτερο μπουκάλι, το έχω φτιάξει είναι έτοιμο 50-50, το διαστολής παίρνει μισό λίτρο. Εδώ έχει διαβάσμευση, πάμε να βάλουμε μέχρι το ένα λίτρο. Βάλαμε μισό λίτρο, βγήκε και λίγο προς τα έξω, δεν μας πειράζει. Πάμε να το κλείσουμε. Το κλείσαμε. Έχουμε βάλει και το αντιψυχτικό μας, από κάτω είμαστε έτοιμοι, γιατί τώρα που θα το βάλουμε μπρος θα κάψει και εδώ πέρα δεν θα μπορούμε να δουλέψουμε. Πάμε να βάλουμε την ποδιά και να βάλουμε μέσα νεράκι να καθαρίσουμε το κύκλωμα που σας είχα πει πιο πριν. Έχουμε γεμίσει το ψυγείο με νερό και το έχουμε αφήσει ανοιχτό με το χωνί μέσα, έτσι, δεν υπάρχει λόγος να είναι κλειστό. Αυτή τη διαδικασία θα την κάνουμε δύο και τρεις φορές. Τις πρώτες φορές βάζω νερό βρύσης, την τελευταία φορά βάζω πιονισμένο νερό. Επίσης, η αερίωση του αντιψυχτικού και αυτό γίνεται με πιονισμένο νερό, έτσι. Πάμε να το βάλουμε μία μπρος. Και θα τα αφήσουμε να δουλέψει έτσι 2 με 3 λεπτάκια, οπότε το νερό να κάνει κύκλωμα σε όλο τον κινητήρα. Πάμε να ανοίξουμε. Οχταρούλα, προσοχή, είπαμε μην χάσουμε τη ροδελίτσα μας. Αυτό ήταν μόνο νεράκι μέσα, έτσι. Δείτε ότι πάλι βγάζει σκουριά. Αυτό θα το κάνουμε 2, 3, 4 φορές, όσες φορές χρειαστεί. Θα συνεχίσω να το κάνω, δεν υπάρχει λόγος να το βλέπετε ξανά και ξανά. Ακόμα βγάζει σκουριά. Πάμε να ρίξουμε πάλι νερό από πάνω. Κλείνουμε. Βάζουμε νερό από πάνω να γεμίσει το ψυγείο. Βάζουμε μπρος 1-2 λεπτάκια το πολύ. Σβήνουμε. Ανοίγουμε τάπα. Ξεπλένουμε. Ξανά το ίδιο. Μέχρι να καθαρίσει όσο περισσότερο μπορούμε. Το κάναμε αυτό 5 φορές μέχρι να καθαρίσει. Παίρνουμε τη βιδούλα μας. Τη βιδώνουμε. Ρομπόκλειδο, 10 νιωτόμετρα. Τέλος, αυτό ήτανε. Έχουμε συμπληρώσει αντιψυχτικό το ψυγείο μέχρι επάνω. Πάμε και βάζουμε την τάβα μας κανονικά και το βάζουμε μπρος.
σε αυτό η θερμοκρασία πρέπει να πάει 4 κοκκίδες για να πάρει το βεντιλατέρ, κατεβαίνει στις 3 και σβήνει. Πάμε να το δούμε και στην πράξη. Βλέπουμε η θερμοκρασία μας τώρα έχει πάει 4 κοκκίδες. Εδώ είναι η θερμοκρασία, 1, 2, 3, 4 παυλίτσες. Όπου να είναι θα πάρει το βεντιλατέρ. Θα πάρει το βεντιλατέρ, θα το ακούσουμε. Το βεντιλατέρ μόλις πήρε. Το βλέπετε εδώ. Αυτό εδώ είναι έτσι. Γυρνάει. Και μόλις έσβησε. Θερμοκρασία στους 3. Είμαστε εντάξει. Αυτό θα γίνει άλλη μια φορά και είμαστε εντάξει. Το μηχανάκι μας είναι έτοιμο, δουλεύει όπως θα έπρεπε να δουλεύει. Δηλαδή πάει μέχρι 4, ανάβει το βεντιλατέρ και κατευθείαν το ρίχνει στους 3. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Ένα τελευταίο που θα ήθελα να πω είναι ότι καθ' όλη τη διάρκεια από το μηχανάκι το αφήνουμε να δουλέψει για να ζεσταθεί. Ελέγχουμε για τυχόν διαρροές, αν τα κολάρα πλήζονται πάρα πολύ, αν η θερμοκρασία μπορεί να μας κάνει κανένα τσαφ να δείξει τέρμα hot. Σημαίνει ότι, ότι υπάρχει αέρας μέσα στο κύκλωμα. Δεν αγχωνόμαστε, σταματάμε, ανοίγουμε, βλέπουμε αν χρειάζεται λίγο ακόμα συμπλήρωμα, ταπώνουμε και το συνεχίζουμε, έτσι. Απλά πραγματάκια. Επίσης, τώρα θα τα αφήσουμε να κρυώσει και αφού κρυώσει πάρα πολύ καλά, θα το βάλουμε στο μονό ποδαράκι, θα ανοίξουμε την τάπα του ψυγείου και θα δούμε αν θέλει συμπλήρωμα. Αν δεν θέλει, καλώς, εάν θέλει, συμπληρώνουμε και είμαστε έτοιμοι. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.